Λοιπόν, παιδιά, γεια σας. Εγώ είμαι πάλι. Λοιπόν, στο Pokemon είναι κάτι τρελό. Λοιπόν, όπως βλέπετε, προσπαθώ να βγάλω βίντεο. Λοιπόν, δεν έχω ούτε screenshots, ούτε βίντεο. Το έχω, απλά το έχω στο συνεργό μου. Και έγινε πολύ τρελό. Ενώ εγώ ξεκίνησα το βίντεο και λένε ποιο είναι το κανάλι μου, πότε θα ξεκινήσουμε, αφού το ξεκίνησα ήδη, ναι. Ναι, δηλαδή δεν έχω ξεκινήσει ήδη. Αφού έχω ξεκινήσει, λέω 100 φορές ότι εγώ έχω ξεκινήσει. Δεν λέω ότι εγώ φταίω. Εγώ λέω γιατί δεν φταίτε εσείς, δηλαδή στο Pokemon, ούτε οι άλλοι. Δηλαδή, να πούμε στην αλήθεια τώρα. Μπορούμε να πούμε την αλήθεια τι. Λοιπόν, sorry γι' αυτό, αλλά εγώ δεν φταίω που εσείς λέτε, που εσείς ασχολιόσαστε με κάποιον άλλο που λένε κάτι και εσείς σχολιάζετε με αυτό, εκτός σε μένα και δεν κοιτάζετε το chat, γιατί ναι, και λέτε ποιο είναι το κανάλι μου, έχω πει. Δεν με αφήνει να το πω και λέω δεν θυμάμαι, το έχω πει και δεν με αφήνει και εσείς λέτε ακόμα. Sorry, όχι hate, sorry. Δεν κάνω hate, δεν λέω κακό, απλά λέω ότι εγώ έχω πει 100 φορές, γιατί ναι. Έχω πει και δεν θυμάμαι, το έχω πει. Τι θέλετε άλλο. Ούτε hate ούτε κακό, απλά λέω για αυτούς που βλέπουν το βίντεο και αυτά. Σας παρακαλώ, please. Εντάξει. Να σταματήσουμε αυτό, να σταματήσουμε. Δεν φταίω.